ταξίδι που πριν από καιρό σχεδιάζαμε να κάνουμε ήταν αυτό στην Καπαδοκία, στα βάθη της Ανατολίας. Αν και είχαμε αρκετές αναστολές λόγω της πολιτικής κατάστασης στην Τουρκία και του αυξημένου βαθμού επικινδυνότητας, υπακούοντας τα προσωπικά μας συναισθήματα, την ιδιαίτερη ιστορική σημασία της περιοχής και την αδιαφυσβήτητη αξία της ως τουριστικός προορισμός, φτάσαμε στην Καπαδοκία και στην πόλη Προκόπη τον Οκτώβριο του 2019. Η ζέστη και το ξερό σεληνιακό τοπίο ήταν τα πράγματα που αντικρίσαμε. Η ιδιαίτερη μορφολογία του εδάφους με τους ηφαιστειογενείς βράχους, τις νεραϊδοκαμινάδες όπως χαρακτηριστικά τους ονομάζουν λόγω του σχήματός τους οι ντόπιοι, οι υπόγειες πόλεις που βρίσκονται έως και 60 μέτρα κάτω από τη γη και κάποτε αριθμούσαν έως και 20.000 κατοίκους, καθώς και οι χριστιανικές εκκλησίες που χρονολογούνται ακόμη και από τον 8ο αιώνα, ήταν τα σημεία που είχαμε προγραμματίσει να επισκεφτούμε. Η πιο ξεχωριστή δραστηριότητα όμως και κύριος στόχος κάθε τουρίστα δεν είναι άλλη από τη βόλτα στους αιθέρες με αερόστατο. Εμείς επιλέξαμε να μην κάνουμε αυτή τη βόλτα, αφού οι τιμές ξεκινούσαν από 160 ευρώ ανά άτομο και έφταναν μέχρι και κάποιες χιλιάδες ευρώ. Παρακολουθήσαμε όμως, όπως και πολλοί άλλοι επισκέπτες, όλη τη διαδικασία από το έδαφος. Η διαδικασία ξεκινάει από πολύ νωρίς το πρωί, με στόχο οι επισκέπτες να απολαύσουν τα απίθανα χρώματα της ανατολής του ήλιου. Στις 5 το πρωί λοιπόν ξεκινήσαμε με μισθωμένο βανάκι για το χώρο απογείωσης των αερόστατων. Στις 6, μετά από μόλις μια ώρα δηλαδή, πάνω από 100 αερόστατα ήταν στον αέρα, δημιουργώντας ένα σκηνικό πραγματικά μαγικό, με τους τυχερούς επιβάτες τους να απολαμβάνουν την ανατολή του ήλιου από πολύ πιο προνομιακή θέση, όπως είναι φυσικό, από εμάς που βρισκόμασταν στο έδαφος. Το σκηνικό που είχε δημιουργηθεί μπροστά στα μάτια μας ήταν υπέροχο, εξαιρετικό και αναμφισβήτητα μας αποζημίωνε για το πρωινό ξύπνημα. Η πτήση των αερόστατων γίνεται πάνω από την περιοχή του Γκόρεμε με τη χαρακτηριστική ιδιαίτερη μορφολογία του εδάφους και το ιδιόμορφο τοπίο με τα διαφόρων ειδών γεωλογικά μορφώματα, τα φαράγγια και τους ηφαιστειογενείς βράχους που λόγω του σχήματός τους οι ντόπιοι τους ονομάζουν νεραϊδοκαμινάδες. Είναι σίγουρο ότι όλοι όσοι βρίσκονται μέσα στα καλάθια των αερόστατων, περνώντας ξιστά δίπλα από τις νεραϊδοκαμινάδες, τις πλαγιές των βουνών και απολαμβάνοντας την ανατολή του ήλιου, πραγματικά από πολύ προνομιακή θέση, είναι τυχεροί. Σίγουρα είναι ιδιαίτερη και πολύ όμορφη η αίσθηση της απόλαυσης όλων αυτών από ψηλά. Η βόλτα πάνω από αυτή την περιοχή είναι μια δραστηριότητα που εμείς τελικά δεν τη ζήσαμε. Αλλά σίγουρα είναι εμπειρία που πρέπει κάθε επισκέπτης της Καπαδοκίας να επιδιώξει να ζήσει και να απολαύσει. Και αυτό το όνειρο γίνεται πραγματικότητα
μόνο αν έχεις αρκετά χρήματα, Θεού θέλοντος δηλαδή τύχη και καιρού επιτρέποντος, αφού τουλάχιστον αυτός πρέπει να είναι καλός και χωρίς να έχει καθόλου αέρα. Η πτήση με αερόστατο είναι κάτι το ασυνήθιστο και γι' αυτό το λόγο είτε είσαι τυχερός και μετέχεις σε κάποια πτήση, είτε όπως εμείς απολαμβάνεις το θέαμα από το έδαφος. Το μόνο βέβαιο πάντως είναι ότι δυσκολεύεσαι να περιγράψεις με λέξεις τα συναισθήματα, τις σκέψεις και το θαυμασμό σου για το υπέροχο σκηνικό που φανερώνεται μπροστά στα μάτια σου. Στη διάρκεια της επιστροφής μας προς το ξενοδοχείο, οι πτήσεις των αερόστατων δεν είχαν ακόμη τελειώσει. Κάποια από αυτά πετούσαν πάνω από τις κατοικημένες περιοχές και κάποια άλλα ακριβώς πάνω από το δρόμο που ταξιδεύαμε με το βανάκι. Μια εικόνα που πραγματικά μας ξάφνιασε. Όλο αυτό που ζήσαμε σήμερα ήταν μια υπέροχη, εξαιρετική και ταυτόχρονα συναρπαστική εμπειρία για όλη την παρέα. Οι εικόνες που απολαύσαμε με τα εκατοντάδες αερόστατα στον αέρα, το ξημέρωμα και η μαγευτική ανατολή του ήλιου ήταν ένα εκπληκτικό σκηνικό που θα μείνει ανεξίτηλα χαραγμένο στη μνήμη μας. Και συζητώντας με την παρέα φτάνοντας στο ξενοδοχείο μας, συμφωνήσαμε όλοι ότι κάθε ταξίδι γίνεται μοναδικό όταν εκτός από τα τουριστικά αξιοθέατα που μας εφοδιάζουν με εμπειρίες και ωραίες εικόνες, σημαντικό ρόλο για να έχουμε ωραίες αναμνήσεις στο μέλλον έχει και η καλή παρέα. Συμφωνήσαμε όλοι ότι το ταξίδι δεν ολοκληρώνεται με την επιστροφή στο σπίτι, ότι το ταξίδι δεν τελειώνει ποτέ, ότι το ταξίδι θα συνεχίζεται όσο θα έχουμε την τύχη, την πολυτέλεια και εν τέλει τη δυνατότητα να οργανώνουμε το αμέσως επόμενο.